διπλή προσπάθεια, τον έκοψε και πήρε και χειροκρότημα. Μαρκάσα. Σον Κίρμ. Σέντρα του Σλοβαίνου. Ο Σκέμπρι 1-0. Στο 47 ο Αντρέ Σκέμπρι με εξαιρετική τοποθέτηση νικάει τον Αθανασίου και ανοίγει το σκορ στο 47. Παίκτης με τρομερή επαφή με τα αντίπαλα δίκτυα. Δεύτερη συμμετοχή, δεύτερο γκολ για τον Αντρέ Σκέμπρι που ανοίγει λογαριασμό και στο κύπελο. Αντρέ Σκέμπρι λοιπόν συνεχίζει, λες και δεν πέρασε μια μέρα από τότε που έφυγε από την Ομόνοια. 17 γκολ πέρυσι. Γκολ στον ντεμπούτο του χρειάστηκε μόλις μερικά λεπτά από την ώρα που πέρασε το παιχνίδι κόντρα στον Εθνικό. Και εδώ κοιτάξτε την εξαιρετική τοποθέτηση, προλαβαίνει την έξοδο του Αθανασίου που χρεώνεται και με το λάθος και ο Σκέμπρι στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. 1-0. Μπόρις Καραγιάννης. Αυτό το γκολ ενδεχομένως και να διαφοροποιεί κάποια πράγματα στο μυαλό του Κώστα Καϊάφα. Λέγαμε